Μπράβο, ανοίξου, Καλατζή! Μπράβο! Έλα ρε Νίκο! Άγγελε, μη κλείνεις ρε κοντά στον παίκτη που έχει την μπάλα ρε. Ρε Νίκο! Πάρ' την μπάλα ρε Νίκο, είναι ψηλά η μπάλα! Δημήτρη, Θεοδωρίδης, συνέχεια στην πλάτη σου είναι αυτό το παιδί εκεί. Να μην είναι στην πλάτη σου, μπροστά σου. Πήγε καλά εκεί, μην την κοιτάς! Μιχαήλ, πάντα μακριά του είσαι πάλι, κοντά να είσαι, στην πλάτη του. Μπράβο Άρη. Ήρεμα, μιλάτε, μιλάτε. Πάμε, Μιχαήλ, κοντά. Να μην παίρνει μπάλα. Ήρεμα. Μπράβο, Νιάκο. Όχι. Κάτε ζευγάρια όλοι. Μπράβο, μπράβο. Πάμε. Τι. Το χαμηλά λίγο μπάλα ρε στο θεότυπο. Το χαμηλά λίγο. Ποιος το κάνει. Ο Αχμέτ. Ο Άγγελος. Γύρνα Άγγελε. Βρε εσύ. Άρη, γιατί δεν είσαστε κοντά στις έκθεση. Ρε με το γόνατο πάνε να κάνεις σουτ. Ρε Μάριε, Μάριε, τι είπα βρε ξύπνα. Μάριε, ποιος έπρεπε να είναι εκεί τώρα. Μη πέφτετε όλοι βρε. Πάτρος, θέση σου. Και δεν κάτσε απέναντι την μπάλα. Και δεν δίνεις απέναντι την μπάλα. Περίμενε λίγο. Κάνε κίνηση. Κάτω την μπάλα, μην βιάζεσαι ρε Χρήστο, μην βιάζεσαι. Πήγαινε βρε κοντά, πήγαινε κοντά. Πρώτα από την μπάλα, μετά πας. Να φύγει, μπράβο. Άγγελε. Καλά, την επόμενη φορά που θα είσαι εκεί και αντίθετη η ομάδα, θα βγεις έξω. Περίμενε και θα δεις. Περίμενε, κάτσε εκεί και αγνάντευε. Έλα κοθρά! Πίσω σου, Μαστρομινά! Πήγαινε! Πάμε, ανέβα, κοίτα απέναντι τώρα! Πήγαινε βρε, πήγαινε βρε.
Άρη ο Χρήστος με μία πάσα, γιατί τρίπλα εκεί Άρη. Καλό. Ο Χρήστος Πάμε. με μία πάσα. Ήρεμα. Πιο γρήγορα, Ρίτα. Νικόλα, ήρεμα, κατέβασε μπάλα εκεί. Ήρεμα, μην πιάζεσαι. Μπράβο Άρη. Μπράβο Άρη. Πολύ καλό Άρη, δεν πειράζει. Πάμε. Ρεφερί, τα χέρια πρόσεχε. Συνέχεια με χέρια παίζουν. Τα χέρια είναι φάουλ, ρεφερί. Δεν πέφτει μόνος του εδώ. Μία. Αντωνίνη. Ήρεμα. Μην βιάζεστε Σπύρο, μην βιάζεστε. Μην την περιμένουν να φύγει. Πήγαινε την μπάλα. Νιάρχο, έλα εδώ ρε, έλα εδώ. Ο Άρης, ναι. Πάμε. Καλό Κώστα. Αχμέτ, η μπάλα μπροστά διαγώνια πάει. Μία, πήγαινε. Μπράβο. Ήρεμα. Βρε Σιμίδιν. Τον εσκότωσε τον άνθρωπο, βρε. Σιγά την μπάλα. Βιάζεσαι. Ήρεμα έτσι, να κατεβάζουμε μπάλα. Άλλος από εκεί. Ρε μη βιάζεστε! Γιατί βιάζεστε να παίξετε όλοι! Υπομονή! Άλλαξε μια φορά παιχνίδι ρε. Μου Κάντε κοιτάς υποδοχή που και είναι 10 παίξτε. παίχτες εδώ Ρε, πέρα βιάζε και κάτω. ζητάνε μπάλα. Άλλαξε παιχνίδι μια φορά απέναντι ρε. Ελάτε πιο πίσω. Κλείστε στο... Κλείνετε. Κλείστε. Να το ξαναπώ, όταν είναι μαρκαρισμένοι και δεν έχουμε να κουμπίσουμε, ελευθερώνουμε. Άχμετ πιο πίσω. Έλα ρε Ρίτα. Μπράβο ρε Βαλάντι. Ήρεμα, έτσι. Πρόσεχε, μπράβο. Μπράβο ρε. Πάμε πάλι. Οπα. Δώσ' το χέρι σου. Τώρα φώναξα. Κάντο ρε, μας έπριξες, κάντο. Κάνε Ανέβα υποδοχή μαχτομινά. και παίξε. Πάλι με μία έπαιξε. Βλέπετε μπάλα. Ρε Άγγελε, πήγαινε πιο γρήγορα στην μπάλα ρε παιδάκι μου. Δεν είσαι έτοιμος, κοτρά! Ένα.
Μπράβο. Κώστα, μην πας πίσω από τους αντιπάλους, ρε. Ποια μια φορά που φτάρε. Ήρεμα. Σούταρε. Μπράβο ρε. Λεώ, Μπράβο ρε Βαλάκη. είμαστε ένα βήμα έξω από την περιοχή. Πότε θα σουτάρουμε επιτέλους? Πίσω σου Πάτρος. Σίγουρα βρε, σίγουρα βρε. Φύγε Άγγελε. Το κοίταρε. Ρε Μαριέ, μην τον κοιτάς βρε αγόρι μου όταν παίρνει την μπάλα. Πίεσέ τον. Πήγαινε Μακρομινά. Όπα. Αλλαγές ρεφερί. Σπύρος και Χρήστος εδώ. Πάμε, εγώ κάτω εσύ, δεξί θα έχει δεξί. Εγώ πάνω περίπου και... Μαριέ, όταν παίρνει την μπάλα, μην είσαι από πίσω του και τον κοιτάς. Πιέζε τον ρε. Ένας είναι. Πάρε παίκτη. Μπράβο Γιώργα ρε. Μπράβο στη Γιώργο. Γυρίστε. Μπράβο Αντώνη, πήγαινε. Πίεσαι. Μίλα Μπαταγιάννη, μίλα. Ποθράκι τα μπάλα. Πιο κοντά βρε, πιο κοντά στους παίκτες. Μπράβο! Όχι σουτ βρε! Πάμε Γιώργο. Οπα. Όπα βρε, και δύο το ίδιο πάνε. Αλλαγές ρεφερί. Όπα αλλαγή, έλα, Ρεφερί αλλαγές, λέω, εδώ. Γιατί κάνεις σούτα από εκεί, Δημήτρης Θεοδωρίδης, εδώ. μιλάω, έλα εδώ. Γιατί κάνεις σούτα από εκεί. Η άλλη Καΐ, δεν έκανε γκολ και εσύ που πήγαινε κάνεις σούτα από το αριστερό κόρνερ. μπακ. Κοντά στο 11 θα είσαι. Άκουσες, κοντά στο 11. Μην του αφήνετε χώρο να σπάσει μπάλα. Άντε μπράβο. Έλα βρε πηγαίνετε, Νατ! Όταν είμαστε με φάτσα του τέρμα και βλέπουμε έστω και στα αριστερό, παίρνουμε ρε, τελειώνουμε τη φάση. Νίκο, κάθασε και τον ευλέψει κοντρολάρι! Ένα ποδοσφαιριστή έχουμε και τον άμα δεν έχουν τίποτα άλλο. Ένας παίκτης είναι αυτός εκεί στη μέση. Αυτός έβαλε και τον γκολ γιατί τον αφήσαμε και σούταρα, αυτός τα κάνει όλα. Αυτός κόβει, αυτός μοιράζει, αυτός όλα τα κάνει. Πήγε. Κώστα, κοίτα την μπάλα, Κώστα! Ο άλλος κάθεται και τον κοιτάει να σουτάει. Έλα! Στην μπάλα, έλα! Μπράβο Άρη! Πια στην μπάλα βρε Γιώργο! Σούτρε! Μπράβο! Ρε Περιφή, τι κάνεις? Τι κάνεις, τον κοιτάς να σουτάρει ρε, τι κάνεις? Γιατί δεν πας την μπάλα να μαρκάρει? Τι είναι αυτό το πράγμα πάλι? Ρε Γιώργο μου, γιατί δεν την πιάνεις εκεί την μπάλα και την κλωτσάς? Όταν δεν έχεις πάσει. Περικλή, γιατί τον κοίταγες τώρα, για περνούς. Έκασες και τον κοίταγες να βάλει γκολ. Τι
Κοίταμε. Ανεβαίνουμε! Ήρεμα. Μην ανεβαίνεις τώρα Μαθονινά. Περνάει ο παίκτης από πίσω σου και εσύ είσαι μπροστά και περιμένεις. Μπράβο Σέργιο. Μπράβο Ρίτα! Πάμε, πάμε, πάμε! Πιο δυνατά πρέπει. Κλείσε, Γιάννικος, κλείσε στο κέντρο. Πέστε! Κωνσταντίνε, δώσ' το χέρι στο παλικάρι. Μάριε. Πάμε! Ναι. Αντώνη, Αντώνη, έλα ξυπνάμε λίγο. Πιο καλά, δεν Ανέβω! πειράζει, Άρη, δεν πειράζει. Πάμε, Άρη, πιο καλά. Τι κι άλλο. Μπράβο, Γιώργο. Πάτρος, κλείσε δεξιά! Μπράβο, Νιάρχος. Αυτό, έλα. Αντώνη! Πήγαινε στο παίκτη. Βρε εδώ, βρε! Έλα στο κέντρο και κάνε βάθος. Ωπα ρε, αλλαγή, έλα! Έλα! Πήγαινε, πάρ' το παίκτη εκεί πέρα απέναντι. Όταν δεν έχεις παίξει κάτι στο κέντρο, τι είναι να παίξεις δεξιά, ο ένας παίρνει το κάτω. Ποιος το χάσα αυτό τώρα. Δίπλα στο Μαλάντι είσαι ρε, τι θέση παίζεις. Δεν ξέρεις τι θέση παίζεις. Μπράβο Τάσο. Εσύ. Πρέπει να τρελαθούμε εδώ, ρε. Δεν τραβάμε, ρε. Έλα! Μία, Μαλάντι εσύ μία. Μπράβο. Πάμε. Πάμε Βαγγέλη. Μπράβο Βαγγέλη. Out είναι, ρέφερι, όπως το δίνεις είναι, out είναι, πάμε. Πάμε πρώτη. Πάμε, μπάλα ήταν, πάμε. Πήγαινε! Πήγαινε βρε δυνατά το πόδι σου. Τι πας, έτσι χαλαρά. Μπράβο Σέργιο. Τι έπαθες ρε. Ζαχαριά, μπορείς να είσαι κοντά στον παίχτη και να μην τον αφήνει να σου κάνει να παίρνει μπάλα. Εσύ, δεν μπορούμε να παίξουμε την μπάλα που έρχεται χαλαρά ρε. Ρε Νίκο, Μπράβο, διώξε μόνο αυτό. Μπράβο Μάριε,
μπράβο Νιάρχο. Άντε πάμε λίγο. Τι αυτό όλη φάση φάγαμε γκολ ρε. Άρη, Άρη, πού πας? Σουτ! Εσείς καθόσαστε και τους βλέπετε ρε. Έλα λίγο Έλα, βρε, τέλος, έλα λίγο τέλος. βρε. Πάμε, πιέσουμε τώρα λίγο, πάμε! Εσείς τι κάνετε εκεί πέρα, φυλάτε το τέρμα ρε. Άντε πάλι! Μπράβο Πέρι, έτσι, πάμε! Ήρεμα τώρα. Μπράβο Κωστή, μπράβο σου! Μπράβο Άρη, κοντά έτσι. Μιχαήλ, μη φεύγετε όλοι, μην ανεβαίνετε όλοι. Μάριε, περπατάς. Τι είναι αυτό το πράγμα ρε, τι είναι αυτό το πράγμα ρε. Με τον Πάπα Μπούπα ρε, εδώ κοίτα. Ρε είναι δυνατόν. Όταν ένας παίκτης πάει που να μ' αρέσει σου, δεν καθόσαστε και τον βλέπετε και οι δύο εκεί πέρα. Ήρεμα, ήρεμα. Να παίξουμε ποδόσφαιρο, ήρεμα. Μπράβο σας. Πάμε λίγο. Μη βιάζεσαι ρε Κώστα! Μιχαήλ, μη βιάζεστε. Μία! Ήρεμα, Πίσω ήρεμα. άμυνα! Έλα ρε Ρίτα! Όπου βλέπεις Σέργιο απλά. Σιγά ρε Ζαχαριάδη, όχι το πουθενά ρε! Άντε πάλι! Ήρεμα Κωστή, ήρεμα. Γύρνα μόνος σου. Αλλαγή ρεφερή. Έλα εδώ Μάριε, έλα εδώ. Αντώνη, Ρητάς, έλα έλα. στην κρίση μέση. Έγινε αριστερό μπακ. Μάλλον εδώ Δημήτρη, Δημήτρη. Εδώ. Δεξί μπακ. Αντώνη, θέση σου. Το μαρκάρι ρε! Μπράβο Πέρι, αλλά στα πόδια σίγουρα. Πέρι, σίγουρα, μη φοβάσαι. Yes, πήγαινε! Κοίτα απέναντι! Ιανχώ, εσύ πίσω, όχι ο Περικλής. Εκεί που σου λέω παίζει. Κάτσε κάτω και μην του κόβεις βόλιο και άφα νερά. Κάτω και πάρει τα πόδια σου Ήρεμα, ήρεμα, δώστε. Έτσι. Μπράβο! Ήρεμα Άρη, ήρεμα. Μπράβο Άρη, πάμε. Πάμε τελευταία φάση. Καλό ρε! Ρεφερή. Πήγαινε, δεν λέει ποιος είναι εδώ πέρα, πήγαν την έτω. Ποιος είναι εδώ γιατί έκανες λάθος λέει. Δεν ήσουν αλλιώς, είναι δίπλα. Πήγαινε όμως λύσε μας το θέμα ποιος σου δείχνει εδώ.
πάμε, έλα. Ανεβαίνουμε. Πάρε. Πήγαινε. Μπράβο ρε Πλούμι. Πάμε Πλούμι. Μπράβο Τάσο. Ήρεμα. Τι έμαθες. Εντάξει είσαι. Πάμε, θέσεις μας. Μπράβο Πλούμι. Μπράβο. Μπράβο. Ήρεμα τώρα θέσεις. Πολύ ωραία, πάμε. Ο άλλος βγάζει ρεφερί. Χρήστο και μη βιάζεσαι, Χρήστο. Πάμε! Ρε Μπαταγιάννη! Κατέβασε και σούταρε, κατέβασε, μη βιάζεσαι. Κοθρά! Γιατί πηδάει μόνος του αυτός ο κύριε, τι μαρκάρετε! Θέσεις μας. Μπες μέσα, Κοθρά! Κοθρά! Δώσε μπάλα και κάνε κίνηση κατευθείαν! Δώσε στον Πάτρο, βρε! Ρε Άγγελε! Δώσε στον Πάτρο την μπάλα! Στο πόδι του! Ήρεμα Βαλάντη! Πάμε Σέργιο, πίεσε τον. Πίεσε την πάσα. Μπράβο Περί. Πηγαίνετε βρε! Βρε! Καλό ήτανε, πάμε, έλα. Βαλάντη! Δεν αφήνω την μπάλα να περάσει να φτάσει στο τέρμα για να την διώξω! Ήρεμα, κάτω την μπάλα τώρα. Έλα βρε Νίκο, έλα! Πάμε! Μπράβο Μιχαήλ, κοντά έτσι, κοντά. Τα μαρκαρίσματα κοντά, να μην γυρίζουνε. Πρεσάρουμε. Ρε σταματήστε να μιλάτε, ζαλίστηκα ρε. Πασαρίες. Κοφρά! Περιμένει να σου την μπάλα πάνω σου ρε! Πρώτο, δεύτερο, μέση, πάμε! Μπράβο! Περικλή, ένας εναντίον όλων. Γιατί κοιμόσαστε, ένας είναι βρε και σας δουλεύει, σας κάνει ό,τι θέλει. Δεν πάει ένας πάνω του γιατί τον φοβόσαστε χέστες. Άντε μπράβο! Πάμε! Ήρεμα τώρα, ήρεμα! Ανέβα Τάσο! Μπράβο! Άλλαξε! Μπράβο! Καλό! Πολύ καλό, γύρνα ο Πάτρος! Γύρνα! Οδήγησε. Μπράβο ρε Πλούμι! Ρέφερη αλλαγή θέλω. Αντώνη! Πιο καλά να περάσει θέλουμε αυτή η παλιά. Πήγαινε, γίνε τελευταίος τώρα απέναντι. Τελευταίο! Πήγαινε βρά σου λέω! Αχμέτ! Δώσ' την μπάλα στο πλάι ρε! Πάμε!
Ήρεμα. Πήγαινε πλουμί. Μπράβο, πάμε, αγόρι, πάμε. Μπράβο, Μιχαλάκη. Δεν πειράζει, ήρεμα. Πάμε τερμά. Πάμε. Κλείσε τώρα, κλείσε. Γιατρός. Πρώτη. Μπράβο, Πλούμι. Μπράβο και στους δύο, ρε, μπράβο. Κοίτα και διαγώνια, την όψα, παίρνει μπάλα στο κέντρο, κοίτα απέναντι, διαγώνια. Δεν πειράζει, σήκω, Άγγελε, δεν πειράζει.